Hello you guys. Είμαι στο τρένο και πάω προς το Essen. Στο Essen μένει με φίλη μου Μαρία και ήρθα για λίγες ημερούλες να τη δω. Βόλεψε και μπόρεσα να έρθω. Οπότε ναι, είμαι Γερμανία. Επίσης στο vlog θέλω να τα παίρνετε σοβαρά, γιατί το production, όπως μπορείτε να δείτε, έχει ανεβεί. Πήρα μικρόφωνο. So fun you guys. Emma Chamberlain who? Next Emma Chamberlain here. Maybe. Αυτά. Καλημέρα vlog. Σήμερα έχει solo date γιατί η Μαρία δουλεύει. Οπότε μέχρι τις 6 που σχολάει θα πρέπει να κάνω πράγματα μόνη μου. Παιδιά, χιονίζει. Λοιπόν, το πλάνο μου άλλαξε γενικότερα, γιατί το μαγαζί που ήθελα να πάω για καφέ το πρωί, που ήταν κοντά στο σπίτι, άνοιγε στις 1 η ώρα. Περίεργα πράγματα, οπότε πήγα κατευθείαν στα μαγαζιά, έκανα κάποια ψώνια, θα σας το δείξω στο σπίτι, πήγα για ένα καφέ και τώρα γυρνάω προς το σπίτι. Δείτε λίγο πώς είναι, τι ωραίο που είναι από πίσω. Περιμένετε. Νομίζω ότι θα το στρώσει. Γύρισα σπίτι, γιατί η αλήθεια είναι λίγο είμαι dead. Θα σας δείξω τι ψώνισα. Τι ψώνισα. Τελεία. Λοιπόν, πήρα αυτό για τη Μαρία και πήρα και αυτό για εμένα, το οποίο το έχει η Μαρία εδώ πέρα και είναι τέλειο παιχνίδι. Νερό. Κάποιες μάσκες προσώπου. Πήρα ένα ντουπ κολόνια από την Καγιάλι νομίζω, και αυτή την πιτζάμα Sim, 2 γυψολούλουδα και αυτά που δεν ξέρω πώς λέγεται, αλλά είναι κίτρινα και το κίτρινο αρέσει στη Μαρία. Πρέπει να έχει. Τι ώρα να πω τη Σάρα να έρθει αύριο. Γεια σου Πλό. Εσύ είπες ψέματα δεν είναι πάρα πολύ γνωστό. Όχι, είναι ωραία. Είναι άλλο πολύ spicy. Πρέπει να είναι λίγο λιγότερο spicy. Θες μήπως? Νιώθεις ότι θα το λύσεις. Πλάκα με κάνει. Έλα κι εγώ εντάξει. Έλα εντάξει. Είναι μαλακό. Πάρτε. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε γιατί θα έρθουν οι φίλοι της Μαρίας για Girl Night. Θα κάνουμε ένα πανετόνε unboxing. Yes! Πανετόνε unboxing. Σαν να το ξεκινάμε. Α, έχει
φτιάχνει μέσα. Θες να το κάνεις εσύ? Ναι. Και το κλείνεις. Shake it, oh shake it, oh shake it. Panettone, it's Italian cake. Which is nice because it's like, that's so cute actually. I wanted to have more dinners with my friends. I think I got them. Yeah. To get proposed, I broke up. Oh, okay. My experience it was like Italian, Turkish, Greek, so I didn't. Τέλος το Girls Night. Και τώρα θα ετοιμαστούμε για να δούμε το ντοκιμαντέρ του Big Diddy. Ματίας, θα δούμε, κάνουμε Netflix. Netflix. Φεύγω τελικά. Πάμε. Θα πάμε στο Düsseldorf. Πόσο cute. Δεν είναι everyday bag το κόκκινο αυτό. Πού θα πας με αυτό? Άμα μια κοπέλα Ναι. φοράει πολλά χρώματα. Πιο δυνατά. Άμα μια κοπέλα. Γιατί δεν πήρες το μικροφωνάκι? Γεια σου, vlog. Ήθελα να πω ότι η τσαντούλα η κόκκινη σε μια κοπέλα η οποία φοράει πολύχρωμα ρούχα καθημερινά, ότι θα μπορούσε να είναι καθημερινή τσαντούλα. Επίσης, συνεχίζουμε. Θα πάμε από εκεί για να δούμε Chanel, Gucci και τέτοια. Θα πάμε Chanel και Gucci. Να ψωνίσουμε. Τι όμορφα που είναι. Vlog πρέπει να με ακούς λογικά. Φαίνεται και πολύ ωραίο το χιόνι. Ναι. Λοιπόν, ελάτε. Εγώ δεν περίμενα να βρούμε markets ανοιχτά. Ναι. Να πω την αλήθεια. Λοιπόν, έχουμε έρθει για φαγητό για να δοκιμάσουμε. Ελάτε. Συγγνώμη. Take two. Δεν Πάμε. Λοιπόν, έχουμε έρθει για φαγητό για να φάμε τον κάτσου. Θα δοκιμάσουμε και μίσο. Και θα σας πούμε taste test. Θα κάνουμε taste test. Stay tuned. Δεν ξέρω αν θα ακούγεσαι. Θα βάλω εγώ. Λοιπόν. Ήρθαμε για ένα καφέ, coffee break. Easy vlog. Το είδατε σε προηγούμενη σκηνή. Γιατί δεν τραβούσα. Δεν το είδατε εσείς. Και τις δικές μου. Ναι. Δεν μοιάζει, δεν βγάζει New York vibe. Δεν μπορεί να ζήσεις. Είσαι το πλάτη. Τραβάς βίντεο, εγώ ήμουν έτσι. Καλημέρα! Πάμε πάλι Düsseldorf. Είμαστε στο σταθμό, έχουμε φτάσει σε Düsseldorf. Έχω πάρει ένα εσπρεσάκι γιατί πρέπει λίγο να ξυπνήσουμε. Κάνε πως θαυμάζει. Κάνε πως θαυμάζει το... Όντως είναι πολύ ωραία, φαίνεται πάρα πολύ όμορφα. No, έχεις κάτι! Λοιπόν, θα κάνουμε ένα χιονάτο, παιδιά. Τρώω. Θέλεις? Ναι. Ωραία. Έτσι είναι τέτοια. Λες να έχει... Θες να πούμε? So fun.
πάμε, παιδιά. Fuck. Μπήκε πριν. Και τι έφερε την the game, Βασιά. Wow. Έτσι είναι το ίδιο. Ρε, είναι ωραία. Πάρα πολύ. Δεν χωράει στην τσάντα σου. Τίποτα δεν χωράει την τσάντα μου. Αυτό μου άρεσε κι εσείς. Αλλά το καλύτερο είναι αυτό εδώ. Γαρίδα κότα. Vote στα σχόλια. Είναι πολύ μαλακά. Κλάκι. No, no, no. Με το stitch. Λέτε να συνδέξει το stitch. Τα σαγαγιά. Καλημέρα vlog. Πάμε αεροδρόμιο.